έθιμο κόλλητα παρουσίασαν οι φιλοτέχνες. Ένα έθιμο που συμβολίζει τη γέννηση των θεανθρώπου, καθώς η κόλλητα ήταν η μαμή που φωνάζουν τα παλικάρια για να βοηθήσει την Παναγία να γεννήσει. Ας δούμε το έθιμο. Η βραδιά μας θα κλείσει με την παρουσίαση του έθιμου κόλλητα, όπως το βίωναν στην περιοχή Καβακλή της Ανατολικής Ρωμιλίας. Η λέξη κόλλητα, ή μάλλον μπάμπου κόλλητα, λέγεται ότι για τους Καβακλιώτες ήταν το όνομα μιας ξακουστής μαμής στη Βιθλέμ. Τη μαμή κόλλητα, λοιπόν, την έψαχναν τα παλικάρια για να ξεγεννήσει την Παναγία. Γι' αυτό και πήγαιναν από σπίτι σε σπίτι και την έψαχναν. Την ζητούσαν επίμονα, όλο το βράδυ. Η παράδοση στο Καβακλή λέει πως όταν προαναγγέλθηκε η γέννηση του Μεσσία και είδαν οι άνθρωποι το φωτεινό αστέρι στον ουρανό, το θεώρησαν ως προάγγελο της γέννησης του θεανθρώπου. Έτρεχαν όλοι να βρουν την μπάμπου κόλλητα, δηλαδή τη μαμή, για να βοηθήσει την Παναγία να γεννήσει το θεάνθρωπο που θα σώσει τον κόσμο από τις αμαρτίες. Γι' αυτό, την προπαραμονή των Χριστουγέννων, δηλαδή το βράδυ της 23ης Δεκεμβρίου, την ώρα και τη νύχτα εκείνη, τα παλικάρια που είχαν την νεότητα, την ενέργεια, τη δύναμη και τη σβελτάδα, έτρεχαν με μεγάλο ζήλο στις γειτονιές και περνούσαν από τα σπίτια φωνάζοντας «Κόλλητα! Κόλλητα! Δώσει μπάμπου μια κορούδα, μη σε βγάλω γκουμινούδα!» Τα παλικάρια γυρνούσαν όλη τη νύχτα στο Καβακλή, μέχρι να ξημερώσει. Εξοπλισμός τους, οι τζουμάκες και τα φανάρια. Γιατί τα αδέσποτα σκυλιά και οι κίνδυνοι τις περασμένες ώρες ήταν πολλοί. Άνοιγαν λοιπόν τον δρόμο με τα ξύλα που κρατούσαν. Και τα φανάρια ήταν το μοναδικό μέσο για να φωτίζουν τον δρόμο, γιατί δεν υπήρχε ηλεκτρικό ρεύμα, παρά μόνο το φεγγάρι παρηγοριά. Η ψυχική τους δύναμη μεγάλωνε ψάχνοντας την μπάμπου κόλλητα. Η πίστη στην Παναγία ήταν μεγάλη. Βοηθούσαν στη γέννηση του Χριστού, του θεανθρώπου. Βέβαια, δεν ήταν ο μοναδικός σκοπός τους αυτός. Οι Καβακλιώτες, σαν άνθρωποι με μεγάλο ζήλο και ζωντάνια σε όλα, ζούσαν την κάθε του στιγμή έντονα, στολίζοντάς την με αστεία, με έρωτες, με ίντρικες και πειράγματα. Φανάρι, καν κανένας! Μπράβο, καλή μου, μπράβο, καλή μου. Άντε, άπτυ την απαίγε. Είμαι πολύ πουσταμένος τώρα, γεια. Άπτυ από τα σαμπάλια, ρόλια, τα Ιωάννια. Πουσταμένος. Άιρεα, εκπουσταμένος. Από όλη μέρα μέσα στη λάσπη του πατάκυρνου. Γέμισε εκεί, βουνιές. Βουνιέσαι! Θα μιλιαγκρώει στο σπίτι! Σκόστα ποδάρια σε! Κάνεις την άκρη, ε! Μπαμπού! Μπαμπουκόλητα! Όση μπαμπού! Άιντε, άιντε με τη φουκάωα! Άιντε, καθρέσλες! Άιντε, άιντε, άιντε! Να εδώ μέσα, άιντε! Μπαμπουκόλητα! Όση μπαμπού! Γιου, καλπουζανέ! Δεν φτάζουν τελειά! Μπαμπουκόλητα! Τα φκάσε! Βρουμιέσαι! Να, εγώ θα σου βάλω ένα καλό στρουσιδούδι εδώ! Άιντε! Άιντε, σκαρδιαστής! Κίνκι χρωματιστό! Άιντε! Άιντε, σκαρδιαστής, ε! Δώσε μπαμπο! Κόλητα! Τουρά, μόλις κουλιταρέ η χράσκαμε! Δουκίθηκαν κόλητα κι εγώ χίτς δεν τις χαλεύω! Όλη μέρα στέκομαι με τη φουκάωα και αυτή θα ανάθα μιλιαγκρό στο σπί. Όχι πιτούδια, ναι τρουβαζνόγαμε να δω ακούγε ταύτος. Μη τζόκι, τίποτα μη τζόκι. Αχ, εγκέτη! Αχ, εγκέτη, εγκέτη! Πώς με έκανες έτσι, νότι σένα με έκανες, χαμνή, σφίξα, πώς με έκανες έτσι! Πώς με έκανες έτσι, εγώ καλή μου! Εσύ, ε! Ποιος άλλος! Εγώ που είμαι στράτα να με πατήσω! Στράτα να σε πατήσω! Εσύ έχω ψιά στο πατσά, να, να! Στο πατσάς! Κορώνα, κορώνα! Εγώ! Απο! Πίμη, όξησε! Πίμη, τι ουχαλές, τρεά! Τι ουχαλές, θα πιάσει με τη σέρα! Τι ουχαλεύω, ε! Άμα σε βαστάει, άξι κουλιταρέ! Απο!